Πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Δεν είναι λίγοι οι Έλληνες που έχουν ασφαλιστήρια υγείας, προκειμένου να καλύψουν όλο αυτό το κενό που υπάρχει στη δημόσια υγεία. Θέλετε λίγο τα χρόνια της κρίσης, θέλετε λίγο COVID, ακόμη περισσότεροι Έλληνες στράφηκαν προς αυτό το κομμάτι. Ωστόσο όμως οι εταιρείες φάνηκε πως εκμεταλλεύτηκαν ένα κενό που υπήρχε και επέβαλαν αυξήσεις κάθε χρόνο χωρίς απολύτως κανέναν έλεγχο, φτάνοντας στο σήμερα. Είναι έτσι? Είναι έτσι. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Θα πούμε εδώ, θα μιλήσουμε τώρα, θα πούμε αλήθειες. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ο καταναλωτής, όπως ακριβώς το είπατε, που χρειάζεται, γιατί είναι και οδοσκοπικά ευρήματα, θα αποσύρει στο μέλλον αυτά τα συμβόλαια, διότι δεν την παράγουν. Το πρόβλημα είναι ότι ο έλεγχος πρέπει να υπάρχει και στις κλινικές. Οι κλινικές δεν πρέπει να βγουν έξω από το στόχαστρο. Να πούμε ένα παράδειγμα, γιατί με τα παραδείγματα το κοινό καταλαβαίνει καλύτερα. Μία ρήξη χιαστού. Πρόσφατο παράδειγμα που είχα πριν 5 χρόνια, πληρωνότανε γιατρός, αναισθησιολόγος, έξοδο νοσηλείας γύρω στα 5.000 ευρώ. Το πολύ να φτάνε 5.000 ευρώ. Σήμερα η ίδια ρήξη χιαστού πληρώνεται 8.000 ευρώ. Και χωρίς να συνυπολογίσουμε τις φυσικοθεραπείες που θα χρειαστεί στη συνέχεια ο ασθενής. Άρα λοιπόν έχουμε μια αύξηση από τις κλινικές πάνω από το 50% μέσα σε 5 χρόνια. Αντιλαμβάνεστε, αυτό αντικατοπτρίζεται μετά στο ασφάλιστρο. Το θέμα είναι τι γίνεται. Για την ίδια ρήξη χιαστού, ο πολίτης, εάν πάει στην κλινική μόνος του, χωρίς την χρήση δηλαδή της ιδιωτικής ασφάλισης, εάν δεν έχει ιδιωτική ασφάλιση, το κόστος θα είναι πάλι 5.000 ευρώ. Τι λένε οι κλινικές? Οι κλινικές επικαλούνται ότι έχουν